mighty name of Jesus Christ. I hold her finances. I hold every blessing from her. I make people to hate her. I was trying her not to come here. I canceled her flight ticket twice. Because first of all, people used to hate me for nothing. My friendship could not go for 2 weeks. Wow. When the man of God prayed for me, first of all, I felt peace in my heart. And when I reached home, all people who hated me started calling me. I found myself saving my money. God blessed me with 2 big lands in my capital city, Nairobi. I'm so happy. Every day of my life, I'm happy. The mighty name of Jesus Christ. What have you done to her? Did you say she's scared? I hold her finances. You blocked her finances? Yes. Uh-huh. Block her at economic artis. And what else? I hold every blessing from her. Κλέβω κάθε ευλογία από αυτήν. You hold everything. She tried to do everything, business, uh-huh. Cannot work. Κάνει τα πάντα, δουλειές, αλλά δεν μπορεί να πετύχει. I make people to hate her. You make people to hate her. Yeah. Κάνω τους ανθρώπους να τη μισούν. What do you have to gain, you demon? Τι έχεις να κερδίσεις εσύ, δαιμόνιο? I've been controlling her since she was a small girl. You have been controlling her. Την ελέγχω από τότε που ήταν μικρή. I was trying her not to come here. Προσπάθησα να την εμποδίσω να έρθει εδώ. Why you don't want her to come here? Γιατί, γιατί δεν θέλεις να έρθει εδώ? I canceled her flight ticket twice. You canceled her flight ticket twice. Ακύρωσα το αεροπόριο. When she arrived here, I took her flight ticket. Now she don't have. Ακύρωσα το αεροπορικό της ταξίδι προς τα εδώ. Ακούστε τι λέει. Δύο φορές, δύο φορές ακύρωσα το εισιτήριο της με το αεροπλάνο. Ο δαίμονας μιλάει τώρα. Είναι δυνατόν να θέλει η γυναίκα να έρθει και να λέει ακύρωσα το εισιτήριο μου δύο φορές? Το δαιμόνιο λέει την ακύρωσα, δεν ήθελα να έρθει εδώ για να μην ελευθερωθεί. How did you enter her body, you demon? Πώς μπήκες μέσα της, δαιμόνιο? Since she was baby. Since από τότε baby. Που ήταν μωρό. Yeah. Now your time has expired. Τώρα ο χρόνος σου έχει out of the name of Jesus. Out! Έξω! Out! In Jesus' name. Thank you, Lord. You are free in the name of Jesus. Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I'm free. Thank you, Jesus. Σε ευχαριστώ, Ιησού. Είμαι ελεύθερη. Thank you, Jesus. Αδερφοί, σας καλωσορίζουμε στη Συναγωγή Εκκλησία όλων των Εθνών Θεσσαλονίκης. Παρακαλώ, πείτε μας το όνομά σας και από πού έρχεστε. Sister, we welcome you here in the Synagogue Church of All Nations Thessalonica. Please tell us your name and where do you come from. My name's are Beatrice Gine. I'm a Kenyan living in Germany. Το όνομά μου είναι Beatrice Gine και κατάγομαι από την Κένια, αλλά ζω στη Γερμανία. Αδερφοί, είδαμε στο βίντεο πως κατά τη διάρκεια της γραμμής προσευχής. We saw at the video that during the prayer line. Είδαμε τον άνθρωπο του Θεού να προσεύχεται για εσάς. We saw the man of God praying for you. Και να εκδηλώνεται ένα κάθαρτο πνεύμα μέσα από εσάς. And an evil spirit exposed through you. Μπορείτε να μας πείτε πώς επιβεβαιώνετε όλα αυτά που το ακάθαρτο πνεύμα είπε να είναι αλήθεια για τη ζωή σας? Can you confirm all these things to be true in your life? Yes, I can confirm everything to be true. Μπορώ να επιβεβαιώσω κάθε τι ως αλήθεια. Whatever the spirit, the evil spirit I've talked is true. Οτιδήποτε είπε το ακάθαρτο πνεύμα είναι αλήθεια. Because first of all, people used to hate me for nothing. Γιατί καταρχάς διάφοροι, ο κόσμος με μισούσε χωρίς λόγο. My friendship could not go for 2 weeks. Οι φιλίες μου με τους ανθρώπους δεν μπορούσαν να προχωρήσουν πέραν των 2 εβδομάδων. For example, I meet one lady. Για παράδειγμα, somewhere. Γνώρισα μια κυρία. And she just told me she feel to hate me. Και απλά μου είπε ότι νιώθει πως με μισεί. When I ask her why, και όταν τη ρώτησα γιατί, she told me also she don't know, but she just feel to hate me. Μου είπε ότι δεν ξέρει, απλά νιώθει ότι με μισεί. Another thing, my finances were blocked. Ακόμα τα οικονομικά μου ήταν μπλοκαρισμένα. In a business I tried to start. Προσπαθούσα να ανοίξω διάφορες επιχειρήσεις. After 2 months, the business could collapse. Μετά από 2 μήνες η επιχείρηση θα διαλυότανε. For example, I started business in my country, Kenya. Για παράδειγμα, ξεκίνησε επιχείρηση στην πατρίδα μου την Κένια. And I tried also to rear poultry farming. I started to rear chicken to have some chicken for business. Και ξεκίνησα να μεγαλώνω κοτόπουλα, μια φάρμα με κοτόπουλα. But everything collapsed within 2 months. There was nothing. Αλλά τα πάντα διαλύθηκαν μέσα σε 2 μήνες. I had a lot of stress because of people hating me.
Είχα πάρα πολύ στρες επειδή με μισούσαν οι άνθρωποι. And I started to keep on myself to stay in the house most of the time. Και άρχισα να γίνομαι πάρα πολύ εσωστρεφής. Βρισκόμουν στο σπίτι το περισσότερο καιρό. I did not want to interact with the people because I did not want disappointment. Δεν ήθελα να έχω επαφές με τους ανθρώπους γιατί δεν ήθελα να έχω απογοήτευση. So it affected me. Και έτσι με επηρέαζε πολύ. I started to be depressed. Πείτε μας λίγο, το κάθαρτο πνεύμα είπε ότι ακύρωσε δύο φορές το εισιτήριό σας προκειμένου να μην έρθετε και να λάβετε την απελευθέρωσή σας. Πώς το επιβεβαιώνετε αυτό να είναι αλήθεια? We heard the evil spirit saying that it cancelled your ticket twice. How do you confirm this to be true? Oh yeah, that is true because I bought my flight ticket. Αυτό είναι αλήθεια γιατί είχα αγοράσει τα αεροπορικά μου εισιτήρια. And the time I was prepared coming to this place. Και καθώς προετοιμαζόμουν για να έρθω σε αυτό εδώ το μέρος. I took my train very early in the morning. Ξεκίνησα και πήρα το τρένο μου πάρα πολύ νωρίς το πρωί. But when I reached at the airport. Αλλά όταν έφτασα στο αεροδρόμιο, the door was already closed. Οι πύλες είχαν ήδη κλείσει. So I had to go back home. Και έτσι έπρεπε να γυρίσω πίσω στο σπίτι. I booked another ticket. Έκλεισα ένα δεύτερο εισιτήριο. And when I reached Thessaloniki airport, και όταν έφτασα στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης, I discovered that I don't have my flight ticket. Συνειδητοποίησα ότι δεν έχω μαζί μου το εισιτήριό μου. So I confirm everything to be true. Έτσι επιβεβαιώνω όλα αυτά να είναι αλήθεια. Πείτε μας, εκείνο το διάστημα, πώς ήταν τα όνειρά σας? Can you tell us how was your dreams at that point? In my dreams, I used to see men. Έβλεπα άντρες στον ύπνο μου. With different faces. Με διαφορετικά πρόσωπα. They used to come to try to make love with me. Προσπαθούσαν να έρθουν να κάνουν έρωτα μαζί μου. At any time those men appeared. Και όποτε εμφανιζόντουσαν. If I have appointment. Άμα είχα κάποιο ραντεβού για δουλειά. It has to fail. If it's work, if I'm seeking for work, I cannot get that work. Θα αποτύχανα, δεν θα μπορούσα να λάβω αυτή τη δουλειά. Yeah, that was my dream life. Αυτά ήταν τα όνειρά μου. Και πώς ήταν η σχέση σας με τον Θεό εκείνο το διάστημα? And how was the relationship with God? My relationship with God, surely I loved God, but any time I tried to read the Bible, I could find myself sleeping. Αγαπούσα τον Θεό, ναι, αλλά κάθε φορά που προσπαθούσα να διαβάσω τη γραφή, κοιμόμουν. Any time I feel to pray, I want to pray. Κάθε φορά που αισθανόμουν ότι ήθελα να προσευχηθώ, I could not. Πραγματικά δεν μπορούσα. I was just feeling tired. Ένιωθα πολύ κουρασμένη. Αδερφοί, ξέρουμε ότι μπήκατε στη γραμμή προσευχής, λάβατε απελευθέρωση από τον άνθρωπο του Θεού. Και θέλουμε σε αυτό το σημείο να μας πείτε ποιες ήταν οι αλλαγές που είδατε στη ζωή σας αφού το πήγατε πίσω στη χώρα σας. Sister, we want to know the changes after the man of God prayed for you when you went back to your country. Wow. When the man of God prayed for me, όταν προσευχήθηκε ο άνθρωπος του Θεού για μένα, first of all, I felt peace in my heart. Πρώτα απ' όλα, ένιωσα ειρήνη στην καρδιά μου. The peace I could not explain because I've never felt that before. Και δεν μπορούσα να εξηγήσω αυτή την ειρήνη γιατί δεν την είχα ξανανιώσει. I felt so free. Ένιωσα τόσο ελεύθερη. And when I reached home, και όταν πήγα πίσω στο σπίτι μου, all people who hated me started calling me. Όλοι αυτοί που με μισούσαν μέχρι τώρα άρχισαν να με παίρνουν τηλέφωνο. Sometimes I could even close my phone because it was too much. They all want to come to me. Δεν μπορούσα κάποιες φορές να έπρεπε να κλείσω το τηλέφωνό μου γιατί θέλανε όλοι μαζί να έρθουνε. Also in the area of my finances. Επίσης στα οικονομικά μου. I found myself saving my money. I started to save my money. Άρχισα να συνειδητοποιώ ότι πλέον μπορούσα να μαζέψω και να εξοικονομήσω χρήματα. This is the thing I could not do before. Κάτι το οποίο δεν μπορούσα να κάνω προηγουμένως. I saved my money until God blessed me with two big lands in my capital city, Nairobi. Μάζεψα τόσα πολλά χρήματα μέχρι που μπόρεσα να αγοράσω δύο κομμάτια γης στην Κένια, στην πόλη, την πρωτεύουσα, το Nairobi. Normally, to buy the land in the city is very, very expensive. Κανονικά, το συνηθισμένο, όταν αγοράζεις γη σε αυτή την πόλη, είναι πολύ ακριβή. But I found myself with two. Αλλά κατάφερα να αγοράσω δύο κομμάτια γης. I thank God for that. Ευχαριστώ τον Θεό γι' αυτό.
Αδερφέ, είπατε ότι πριν δεν μπορούσατε να μαζέψετε χρήματα στην άκρη. Previously you said that you couldn't even save money. Μπορείτε να μας δώσετε ένα παράδειγμα, τι εννοείτε με αυτό? Can you explain to us what do you mean by that? Yes, it's true. I could not save money. Δεν μπορούσα να εξοικονομήσω χρήματα, είναι αλήθεια. I could use 1,000 euro in one week. Μπορούσα να χρησιμοποιήσω 1,000 ευρώ σε μια μόλις εβδομάδα. And I used to buy very small things, even they are not important. I just found myself shopping. Και αγόραζα πολύ μικρά και ασήμαντα πράγματα, απλά έβλεπα τον εαυτό μου να ψωνίζω. But after the deliverance, αλλά μετά την απελευθέρωση, I started saving my money. Άρχισα να εξοικονομώ τα χρήματά μου. All the time I find myself with a lot of money. I don't know where it's coming from. Και όλη την ώρα έβρισκα τον εαυτό μου να έχει πολλά χρήματα και δεν γνώριζα από πού προερχόντουσαν. And all the time, and now I started teaching people how to save money. Και τώρα ξεκίνησα να διδάσκω στους ανθρώπους πώς να εξοικονομούν τα δικά τους χρήματα. And another area about my relationship with God. Και σε μια άλλη περιοχή της ζωής μου, η σχέση μου με τον Θεό. I started to find myself praying more. Άρχισα να βλέπω, να βρίσκω τον εαυτό μου ότι προσεύχομαι περισσότερο. I don't force myself to pray again. Δεν πιέζω τον εαυτό μου να προσευχηθώ. It's like the Holy Spirit forced me, just let me pray. He helped me to pray. Είναι σαν να με βοηθάει το Άγιο Πνεύμα να προσευχηθώ. Even reading the Bible, I find myself reading the Bible more and understanding very well. Ακόμα και με την γραφή τη διαβάζω περισσότερο και την καταλαβαίνω πολύ καλύτερα. So I thank God for that. Ευχαριστώ τον Θεό γι' αυτό. Πώς είναι πλέον τα όνειρά σας? How is your dream now? Oh, my dreams are very good. Τα όνειρά μου είναι πάρα πολύ καλά. I don't dream with those men anymore. Δεν βλέπω αυτούς τους εφιάλτες, αυτούς τους άντρες πλέον. In fact, they stopped the time I received my deliverance. Γιατί στην πραγματικότητα σταμάτησαν την ώρα που έλαβα την απελευθέρωσή μου. Sometimes I, now I dream with things like to read the Bible. I see the verse, like the verse of the Bible in the dream. Τώρα βλέπω στα όνειρά μου να διαβάζω τη γραφή και να διαβάζω συγκεκριμένα εδάφια. Πείτε μας πλέον πώς αισθάνεστε μετά από όλες αυτές τις ευλογίες που σας έχει προσφέρει ο Θεός. How do you feel after all these blessings that God offered you? I really thank God for everything. Because I did not know it will come to be like this. I'm so happy. Every day of my life I'm happy. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και ευχαριστώ τον Θεό για κάθε μέρα της ζωής μου. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφέ, για τη ζωή σας. We thank God for your life. Και για όλα αυτά που έχει κάνει στη ζωή σας. And for everything he has done in your life. Και σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ακούσουμε ποια είναι η συμβουλή σας. And at this point, we would like to hear your advice. Προς όλους εμάς που μπορεί να αντιμετωπίζουμε παρόμοιες καταστάσεις, παρόμοια προβλήματα. To everybody that may face similar situations, similar problems. Okay, my advice to someone who is going through what I was going through. Η συμβουλή μου σε όσους έχουν παρόμοια προβλήματα μαζί μου. Or maybe another problem. Ή μπορεί να έχουν κάποιο άλλο πρόβλημα. Don't stay like that. Μην περιμένεις έτσι απλά. Don't keep it to yourself like that. Μην το κρατάς έτσι για τον εαυτό σου. Sometimes that problem needs deliverance. Μερικές φορές η λύση είναι η απελευθέρωση. And only Jesus can set you free to live normal life. Και μόνο ο Ιησούς Χριστός μπορεί να σε απελευθερώσει. That is my advice. Και ποια είναι η υπόσχεσή σας στον παντοδύναμο Θεό για όλα αυτά που σας χάρισε? And what is your promise to Almighty God for everything that He gave you? My promise to God. Η υπόσχεσή μου στο Θεό είναι. I said to God, I'll serve Him all my life. Θα ότι θα τον υπηρετώ για όλες τις μέρες της ζωής μου. Until my last breath. Μέχρι την τελευταία μου ανάσα. Και εμείς θα θέλαμε να σας ενθαρρύνουμε να κάνετε το Λόγο του Θεού οδηγό για τη ζωή σας, to make the word of God the standard for your life, ώστε αυτή η απελευθέρωση που λάβατε, so this deliverance you received, και όλες αυτές οι ευλογίες που λάβατε, and all these blessings, να παραμείνουν μόνιμες στο όνομα του Ιησού Χριστού. To remain permanent in the name of Jesus Christ. Amen.